τέτοιο. Κι όμως το τολμήσαμε 2 χρονιές και το κάναμε. Θέλω να μου πείτε λίγο τη σειρά των απονομών για να μην ψάχνουμε τους οδηγούς και τους περιμένουμε. Δηλαδή για τις απονομές να κάνουν πολύ καλά το άθλημα. Εγώ τους γνώρισα τώρα, πέρυσι τον Έντο Στάθο θυμάμαι πιο πολύ. Τον Τάκη τον γνώρισα τώρα, τον ακούω και τον βλέπω στον Άλφα. Για πες μου ξαφνώς. Συνολικά από όλη την ημέρα, πολύ μικρά παιδιά εδώ, είχαν την ευκαιρία και την οδική ασφάλεια και κάποια άλλα θετικά εφόσον τα παιδιά σας εξηγηθούν. Στάθη. Είδαμε πάρα πολλές αλλαγές. Καταρχήν, και τα κέρ στις στροφές βοήθησαν τους οδηγούς να πατάνε να έχουν καλύτερα πατήματα και τελικά να μην έχουμε ευτυχώς κανένα ατύχημα. Να πει όσους περισσότερους κόσμος μπορεί στο άθλημα, γιατί πράγματι θα βοηθήσει για το μέλλον και την ασφάλεια των παιδιών όταν γίνονται κανόνες. Ευχαριστούμε και τον Τάκη Βουλανάκη και τον Στάθη. Στο οποίο έχει τοποθετηθεί ένας κινητήρας του Type R με 245 ύπους. Και σε λίγο που θα τελειώσουν οι επιδείξεις, το show, θα έχουμε τις απονομές. Να έρχονται σιγά σιγά προς τα κάτω οι νικητές της κατηγορίας Super, της κατηγορίας Elevator, της κατηγορίας Lux και της κατηγορίας Mini. Και η πεζοδρόμηση της Ρηγαφεραίου. Για πάμε θερμό χειροκρότημα στις φόρμουλες τώρα. Σιγά σιγά να κατεβαίνουν προς τα κάτω οι αθλητές των κατηγοριών, πηγαίνοντας στην Elevator, μετά στη Lux και μετά στη Mini. Για να μην τους φωνάζουμε και δεν είναι εδώ στην απονομή, θα έρθουν από τώρα στο κάτω μέρος της πλατείας Γεωργίου οι διοικητές. Για πάμε σιγά σιγά να μαζευόμαστε, γιατί θα φωνάζουν μετά και δεν θα ακούει κανείς. Ξαναλέω, οι νικητές της κατηγορίας Super καταρχήν στο κάτω μέρος της πλατείας Γεωργίου, γιατί θα είναι η πρώτη κατηγορία απονομών με την οποία θα ολοκληρώσουμε το δεύτερο περιμένω τους πρώτους νικητές, είναι αυτή της κατηγορίας Super για την απονομή, μετά η Elevator, μετά η Lux. Από τον ήχο του κινητήρα μέχρι και οι συναγερμοί πήραν σε λειτουργία εδώ. Οι συναγερμοί των καταστημάτων. Παρακαλούνται οι νικητές της κατηγορίας Super να έρθουν στο βάθρο και μαζί τους μετά
Elevator, Lux και Mini. Τελειώνει σε λίγο η επίδειξη με τις φόρμουλες και αρχίζουμε τις απονομές. Ένα θερμό χειροκρότημα για τους οδηγούς και τις φόρμουλες. Η τελική σημαία πέφτει, η γαρό σημαία, ότι τελειώνει και η επίδειξη. Περιμένω για τους απονομές. Μην όλοι εδώ. Περιμένω και τους νικητές για να ξεκινήσουμε από την κατηγορία Super. Μίκης Καλογεράκος και Σία.